πέρα από την Activision και την Blizzard, ας πούμε, και όλες τις χαζομάρες, ας μιλήσουμε για κάτι που πραγματικά αξίζει και αξίζει να μάθει όλος ο κόσμος. Και πραγματικά επειδή και εγώ είμαι οπαδός, φανατικός κτλ. Και εσύ ίσως να είσαι μεγαλύτερος ακόμη, δεν ξέρω, δεν το έχουμε συζητήσει ποτέ αυτό το θέμα, αλλά ξέρω ότι και οι δύο είμαστε οπαδοί. Φανατικοί οπαδοί, φανατικοί ακόλουθοι, φανατικοί πιστοί. Θα θέλαμε να υπάρχουν ακόμα και σήμερα, θα θέλαμε να υπάρχει πολλοί κόσμος που πιστεύει σε αυτές τις ιδέες και σε αυτά τα κόλπα και τα πράγματα και τις καταστάσεις. Ναι. Και δεν μιλάω για την αρνητική κατάσταση που μόνο έτσι προδίδουν τα μέσα μαζικής εξημέρωσης, εξυγίανσης τέλος πάντων σε αυτούς. Έτσι. Μιλάω για τους καταπληκτικούς, μοναδικούς, αναπανάληπτους που σαν για αυτούς δεν έχουν υπάρξει και δεν ξέρω αν θα υπάρξουν ξανά. The Doors. Καλά, εντάξει, τώρα πάω από εντάξει. Τώρα γιατί πού το πάει, τι θα πει. Δηλαδή, νομίζετε ότι αυτό που ακούτε τη σήμερα ημέρα, ή αυτά που ακούτε, ή αυτά που βλέπετε, ή αυτά που διαβάζετε είναι μουσική. Να μιλήσουμε για μουσική τώρα. Ποίηση και αυτά εδώ. Νομίζετε ότι είστε rebels επειδή θα χακάρετε το iPhone. Νομίζετε ότι είστε punks επειδή θα κάνετε emo που λένε look. Όχι, το emo είναι το άλλο κοινό. Ναι, νομίζετε ότι είστε κάτι ότι επειδή αλλάξατε προστάτζα ή επειδή μάθετε κάνα δύο λέξεις παραπάνω, επειδή δίρατε κάνα παππού και γιαγιά, ή επειδή δίρατε κάνα μικρότερο, ή επειδή δίρατε κάνα συνοπηλικό. Κοίταξε, τώρα πλέον έχεις την ιδεολογία βάσει του πώς είσαι εντυμένος, ας πούμε, είναι εμφάνιση, καταλαβες. Τα άλλα δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, πραγματικά. Ας πούμε, μπορεί να είσαι punk και ξέρω εγώ να... Θα πω κάτι ακόμα και θα αναλάβει εσύ μετά περί του θέματος αυτού. Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Πώς θα το κάνετε. Πώς και τι είναι. Βίντεο κλαμπ, εισαγωγή από το εξωτερικό. Θα σου το φέρουν δώρο, θα σου το στείλουν δώρο. Θα το ληστέψετε από το ίντερνετ, θα το πειρατευτείτε. Θα γίνετε πειρατές. Πρέπει οπωσδήποτε να δείτε, να ανοίξετε το μυαλό σας και να δείτε. Και να γίνετε άνθρωποι, παύλα άντρες, παύλα γυναίκες, αν μπορέσετε που λέγει ο φίλος μου Δημήτρης, με το... When You're Strange, το ντοκιμαντέρ για τους Doors, κυρίως επικεντρώνεται από τους American Masters, κυρίως επικεντρώνεται στη ζωή του Morrison. Που για αυτούς που ξέρουν ήταν έτσι κι αλλιώς. Η ψυχή του group δεν έκανε την περισσότερη δουλειά, απλά ήταν η ψυχή του group. Και οι υπόλοιποι είναι μορφάρες και ο Μαζάρη. Όλοι είναι ένας και ένας, απλά ο Μόρισον ήταν και λίγο αστέρας έτσι κι αλλιώς. Ναι. Έτσι κι αλλιώς ήταν ο αστέρας. Το οποίο του βγήκε στην πορεία. Στην πορεία του βγήκε, ναι. Αλλά το σίγουρο είναι ότι γενικά η Doors σαν φαινόμενο έγραψε ιστορία, είναι η όλη του φιλοσοφία και στάση ζωής είναι αυτό που λέμε. Δηλαδή πιστεύω στο ροκ, είμαι ροκ, ζω ροκ και συνήθως οι ροκ φεύγουν και νωρίς. Και τώρα για αυτά που λένε για τις κακές γλώσσες και εκεί επικεντρώνονται για ναρκωτικά κτλ. Δίνει και εκεί φως, εντάξει, υπήρχαν παιδιά αυτά και υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Τη σήμερα ημέρα εσείς κάνετε ναρκωτικά και χειρότερα ναρκωτικά από αυτά που κάναν τότε οι Doors και συγκεκριμένα ο Morrison και είστε τούβλα. Μπράβο, εντάξει, έχει καλά, δεν είμαστε υπέρ των ναρκωτικών ούτως ή άλλως. Δεν είμαστε υπέρ, απλά η φιλοσοφία απλά τους... το παίζουμε και... Ναι, και απλά η φιλοσοφία τους, δηλαδή θα το δεις, δηλαδή τότε κυκλοφορούσε... Θα το δείτε, το λέει μέσα. Τότε κυκλοφορούσε πολύ το LSD, το οποίο LSD στην ουσία ήταν του Αμερικανικού στρατού, της κυβέρνησης ήταν. Και το οποίο το χρησιμοποιούσαν για. Καλά, πέραν του τι σε κάνει και τι παρεστήσεις έχεις, απλά αυτοί το χρησιμοποιούσαν και. Φιλοσοφούσαν πάνω. Έχουν κάνει και πάρα πολλά πειράματα στο στρατό και όχι μόνο στα Αμερικά. Και στην Ευρώπη. Και στην Ευρώπη. Στην ουσία πειραματόζωα ήταν όλοι. Δηλαδή δεν ξέρανε τι παρενέργειες έχει, τι κάνει, τι ράνει. Τους βρήκανε τα παιδιά των λουλουδιών και ελάτε να κάνετε την επανάστασή σας. Τσακ, πάρτε τα και μελετάμε. Εδώ έχουν κάνει άλλα πίστευτα, δεν θα ακολουθήσουμε σε αυτό. Γυναίκες έγκυους τις είχαν να πούμε εκθέσει σε ραδιενέργεια κτλ. Χωρίς να ξέρουν. Τέλος πάντων, απίστευτο ντοκιμαντέρ, είναι όλο με σκηνές από υλικό backstage, δηλαδή θα δείτε το Morrison. Το 90% από αυτά ίσως και παραπάνω δεν το έχω ξαναδεί εγώ ποτέ. Παρόλο έχει που απίστευτα δεν πράγματα. θεωρώ τον εαυτό μου τον ψαγμένο ή τον φτασμένο φαν, αλλά έχω ψάξει αρκετά τους Doors. Το περισσότερο υλικό δεν το έχω δει. Δεν κυκλοφορούν. Δηλαδή, επίσης μιλάει, αφηγείται
ένας και μοναδικός Johnny Depp. Και παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε τι εστί Doors, τι εστί μουσική. Αυτή η μουσική που δεν ξαναβγαίνει. Οι άνθρωποι, εντάξει, όλοι το ξέρετε, δεν είχαν μπάσο. Δεν είχαν μπάσο. Αυτό είναι το κάτι άλλο. Ο Μαντζάρικ ήταν μορφάρα. Θέλει πολλά. Πολλά. Εντάξει, είναι κάτι καλό να ξεχαστείτε λίγο. Πολύ τροφή για την ψυχή, ειδικά άμα είστε μικροί, μέσα στην εφηβεία θα έλεγα, που είστε λίγο ανήσυχοι και λίγο οι ορμόνες και δεν ξέρω τι. Γιατί ακούμε καμιά φορά, ξέρω εγώ, κάνα break on through και χαιρόμαστε. Ακούμε το The End και το Light My Fire, ας πούμε, και εντάξει. Έχει πολλή μουσική, δηλαδή αφού θέλετε ή σας ενδιαφέρει, ψαχτείτε. Τα καλύτερα του τραγούδια είναι αυτά που δεν είναι γνωστά. Και αυτό συμβαίνει πάντα. Και επίσης τώρα, αν ενδιαφέρεστε και λίγο παραπάνω, όχι ότι ήταν ποιος ξέρει τι, ας πούμε, αλλά για την εποχή της ήταν μια πολύ καλή ταινία. Με πρωταγωνιστή του Val Kilmer. Ναι. Έτσι, να πάρετε να δείτε The Doors. Και το The Doors, ναι. Εκεί τα έχει λίγο πιο. Καλλιτεχνικά, είναι ταινία. Ναι, εκείνο είναι ταινία, δεν είναι ντοκιμαντέρ, ούτε προσπαθεί να πει ότι έτσι ήταν ακριβώς οι Doors. Ναι. Αλλά προσπαθεί σαν ταινία να δώσει να πει κάποια πράγματα, ας πούμε. Εντάξει. Oliver Stone, σας αρέσει, δεν σας αρέσει, τρομερή παραγωγή για την εποχή που βγήκε, τη θεωρώ από τις καλύτερες ταινίες. Η μουσική φυσικά είναι και η μουσική είναι η ψυχή της ταινίας. Εγώ να το πω διαφορετικά, και το ντοκιμαντέρ που είδα και την ταινία που είδα, εικόνες να μην έβλεπα, μόνο που άκουγα τα λόγια και μόνο που άκουγα τη μουσική. Δηλαδή σε ραδιόφωνο να τα άκουγα αυτά εδώ τα πράγματα, η τρίχα θα ήταν κάγκελο, όπως η πλάτη του Godzilla θα ήμουν έτσι. Και σε τρομάζει πράγματα που έχουμε πει που ισχύουν ακόμα και τώρα. Σε τρομάζει. Έχει και σε μια συνέντευξη που λέει πρέπει να είσαι εγκληματίας ή πολιτικός για να γίνεις κάτι στην Αμερική, ας πούμε, που ισχύει πλέον παντού. Τέλος πάντων. Αυτά, παιδιά, να πάμε να κάνουμε καμιά βουτιά γιατί η ζέστη αρχίζει και ανεβαίνει επικίνδυνα. Λοιπόν, είμαι ο παραθεριστής νούμερο 1 με το πορτοκαλί γαλολάκι, ο Δημήτρης Αμανατίδης, ο Μακ Κολτσούρης, και πάμε για βουτιές. Σας χαιρετάμε. Bye.